Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε στο Cinefreak Show. Είμαι ο Κωνσταντίνος Καραγάνης και όπως κάθε εβδομάδα, γιατί με εγκλέζω στο ραντεβού μου, είμαι εδώ για να σας πάω μέχρι τις πρεμιέρες που θα ξεκινήσουν αυτή την εβδομάδα να προβάλλονται στις αίθουσες. Βρισκόμαστε στη βδομάδα μετά τις Χρυσές Σφαίρες. Μπορείτε λοιπόν να δείτε ακόμα στις αίθουσες το Imitation Game, για το οποίο δεν βραβεύτηκε δυστυχώς ο Benedict Cumberbatch, αλλά μπορείτε να δείτε ακόμα και το Big Eyes, για το οποίο όμως βραβεύτηκε η αγαπημένη μας Amy Adams. Βλέπετε κάτι να έχει αλλάξει? Το βλέπετε? Αλλάζουμε σκηνικό, γιατί φοβάμαι μη μας ματιάσουνε. Και επειδή πιστεύουμε σε αυτά, φτύστε μας, γιατί μας πιάνει εύκολα το μάτι. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε, γιατί μπορεί να μην έχουμε μια εβδομάδα γεμάτη από ταινίες που έχουν βραβεία, αλλά έχουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα κινηματογραφική πορεία μπροστά μας. Η Σουηδία επανέρχεται στις αίθουσες μετά το ένα περιστέρι που έκατσε στο κλαδί και συλλογίστηκε την ύπαρξή του με την ανωτέρα βία. Τι συμβαίνει εκεί? Μια οικογένεια κάνει διακοπές στις Γαλλικές Άλπες. Μια ελεγχόμενη χιονοστιβάδα θα πάει στραβά και τότε αλλάζουν όλα. Η μαμά τρέχει να σώσει τα παιδιά της. Ο μπαμπάς τρέχει να σώσει τον εαυτό του. Μιλάμε για μια ταινία η οποία αφορά μια οικογένεια σε κρίση, όπως μόνο οι Σουηδοί ξέρουν να προβάλλουν. Η ταινία προβλήθηκε στις Κάνες, στο ένα κάποιο βλέμμα, κέρδισε το δεύτερο βραβείο και εγώ είμαι ωραιότερος από τον Τζακ Ο'Κόνελ. It's what's controlling, and then they are. They yeah, he got so scared that he ran away from the table. What? Ο Thor, κατά κόσμον Chris Hemsworth, αφήνει για λίγο το σφυρί του για να μπλεχτεί σε ένα έγκλημα στον κυβερνοχώρο. Μιλάμε για τον Black Hat του Michael Mann, και όπου Michael Mann θυμηθείτε τελευταίο των Μοϊκανών, Heat, Miami Vice και πολλά πολλά άλλα. Ο Hemsworth λοιπόν, ο οποίος φέτος ψηφίστηκε σαν τον πιο σεξι άντρα του κόσμου, τέλος πάντων, θα πρέπει να αντιμετωπίσει ένα εγκληματικό δίκτυο υψηλού κινδύνου, το οποίο ευθύνεται για την διάλυση ενός πυρηνικού αντιδραστήρα στην Κίνα. Ότι ο Hemsworth τώρα είναι ο πιο σεξι άντρας του κόσμου. Ένα ξέρω. Ακόμα δεν βγήκα στο στερέωμα και μετρώνε τα κυκλώματα. Χτύρι. This isn't about money. This isn't about politics. I can target anyone. Anything. Anywhere. Η επόμενη ταινία έχει μουσικό θέμα. Και μιλάμε φυσικά για το Begin Again. Όταν μάθαμε ότι ο σκηνοθέτης του υπέροχου Once θα κάνει ακόμα μία μουσική ταινία, χαρήκαμε όλοι πάρα πολύ. Ενθουσιαστήκαμε ακόμα παραπάνω όταν μάθαμε ότι η έδρα της ταινίας είναι η Νέα Υόρκη. Τι συμβαίνει λοιπόν εκεί? Ο Mark Ruffalo εργάζεται σε μία δισκογραφική εταιρεία. Απογοητεύεται με ό,τι νέο κυκλοφορεί, μέχρι τη στιγμή που θα συναντήσει την Keira Knightley. Στο πρόσωπό της θα δει κάτι νέο και μουσικά ιδιοφυές. Αρχίζουν μαζί να ηχογραφούν ένα demo, αλλά όχι σε στούντιο, οπουδήποτε αλλού. Σε δρόμους, σε ταράτσες, σε στενάκια, σε σοκάκια. Γενικότερα, μπορεί η ταινία να μην έχει το αντίκτυπο που είχε το Once ή να μην έχει τις μουσικές που είχε το Once, αλλά δεν θα σας απογοητεύσει, είναι μια πολύ ευχάριστη και πολύ διασκεδαστική. Μια πολύ ευχάριστη, πολύ διασκεδαστική τι? Από μόνη της? Τραγικό. Let's record an album. And the city is our studio. I defy you not to dance to this song. Ας τα πάρω τα πράγματα από την αρχή. Στο πρώτο Τέκεν, ο Λίαμ Νίσον ψάχνει την κόρη του που του την έχει απαγάγει η μαφία. Στο Τέκεν 2, ο Λίαμ Νίσον ψάχνει τη γυναίκα του που του την έχει απαγάγει η μαφία. Στο Taken 3, spoiler alert, η γυναίκα του έχει πεθάνει και αυτός κατηγορείται για το φόνο. Αλλά θα ψάξει να βρει τους πραγματικούς ενόχους και θα έρθει αντιμέτωπος με τη μαφία. Taken 3, από σήμερα στις αίθουσες. What are you going to do? I'm going to finish this. If you go down this road, the LAPD, the FBI, the CIA, they're all gonna come for you. They'll find you, and they'll stop you.
Γιώργος Αυγερόπουλος, πριν το χαμένο σήμα της Δημοκρατίας, ντοκιμαντέρ που αφορούσε το κλείσιμο της ΕΡΤ, είχε δημιουργήσει ακόμα ένα. Το Αγορά. Ένα must-see ντοκιμαντέρ σχετικά με την κρίση, τη φτώχεια και τις αγορές που επηρεάζουν τις ζωές μας. Μέσα σε αυτό, απλοί πολίτες, πολιτικοί από την Ελλάδα και την Ευρώπη, αναλύουν το θέμα πάντα υπό την οπτική γωνία του Αυγερόπουλου. Ποιο έχουμε τώρα? Αυτό. Τι, βγαίνει. Καιρός του ήτανε. Όχι, δεν το λέω. Τόσες φορές το έχουμε κάνει. Τέλος πάντων, έχει χάρη που βλέπω 2-3 που ενδιαφέρονται αλλιώς. Ο λόγος για τον Μπέλ. Και τι συμβαίνει εκεί. Η μικρή Μπέλ θα γεννηθεί από μαύρη μητέρα και λευκό ευγενή πατέρα, ο οποίος κατέχει τον τίτλο του Sir. Μετά από κάποια χρόνια στη σκλαβιά θα περάσει στα χέρια του μπαμπά της και ενώ όλη της οικογένεια την αγαπάει, δεν την παρουσιάζουν λόγω του χρώματος. Μία ταινία εποχής με αντιρατσιστικό μήνυμα όπου στα θετικά πρέπει να σημειώσετε τους Tom Wilkinson και Emma Watson. Και γιατί διαμαρτύρομαι? Διότι ενώ η ταινία στο εξωτερικό έχει βγει εδώ και πάρα πολύ καιρό, οι Έλληνες διανομής έχουν καθυστερήσει ήδη 2 φορές την ταινία, αλλά τουλάχιστον από αυτή τη βδομάδα μπορείτε να τις δείτε στις αίθουσες. Και όχι μόνο αυτό. Διεκδικώντας τις διπλές προσκλήσεις για τον κινηματογράφο Τριανών, μπορείτε να τη δείτε και εσείς δωρεάν από εμάς και εσάς. Would you do me the honor of taking some air with me? Don't you care what people will say? What should anyone say? I have no idea I should be so black. One does not make a wife of the rare and exotic. Does she still have a tongue? I have a tongue. Though yours explains well enough why I may not marry your son. My greatest misfortune would be to marry into a family who would carry me as their shame. Υπάρχει ένα ρητό που λέει «Αφήνουμε τα καλύτερα για το τέλος». Πότε έχουν ισχύσει ρητά σε αυτή την εκπομπή για να ισχύσει ακόμα ένα σήμερα? Θα σας το πω απλά και με ψυχραιμία. Κάποιος εκεί έξω θεώρησε σκόπιμο να δημιουργηθεί ένα remake, ελληνικό remake, για τους γαμπρούς της ευτυχίας. Τρέιλερ. Έτσι και το ξανακάνει, θα του τα φορέσω με 3! Ωραίο ζευγάρι. Στην Κερατέα να πάτε να μείνετε. Θες να πιάσεις το Λούτσο μου να δεις τι μαλακός που είναι? Βαγγέλη! Δεν την είπε και ξέκολο. Αμάν! Αυτά τα λίγα από εμάς λοιπόν για αυτή την εβδομάδα και μην ξεχνάτε να κάνετε comment και share το Facebook post του Cinefreak Show για να διεκδικήσετε τις διπλές προσκλήσεις για τον κινηματογράφο Τριανών, να μπαίνετε καθημερινά στο cinefreaks.gr για όλα τα κινηματογραφικά νέα της εβδομάδας, αλλά να διαβάζετε και τις κριτικές μας πριν πάτε στις αίθουσες. Μέχρι λοιπόν την επόμενη εβδομάδα που θα τα ξαναπούμε, να περνάτε καλά και καλό σινεμά. Έλα Στίβεν, να σου πω. Μ' αρέσανε πάρα πολύ τα αποτελέσματα στις χρυσές σφαίρες, ναι. Μη γίνει κανένα θέμα και τα αλλάξετε στα Όσκαρ, γιατί θα έρθω εκεί και θα γίνει κούγκι. Αυτό που σου λέω!